Πάμε τώρα στην δεύτερη υποδρομία. Βλέπετε εδώ ποιοι θα τρέξουν. Νούμερο 1 Βυρμανός με 60 κιλά ο Μαρίνος Κυριακίδης, προπονητής ο Άδωνης Κρητικός που είναι και η ιδιοκτησίας του. Νούμερο 2 Σίλκελη με 60 κιλά ο Βαγγέλης Κρητικός, προπονητής ο Μιχάλης Ιωαννίδης, ιδιοκτήτης ο κ. Αδαμάντιος Κοκώσης. Νούμερο 3 White Flag με 57,5 κιλά ο Αμπτελμαξούτ Χάμπτη, προπονητής και ιδιοκτήτης ο Άδωνης Κρητικός. Νούμερο 4 Ηλιάνα με 58,5 κιλά ο Δημήτρης Δρόσος, προπονητής και ιδιοκτήτης ο Μιχάλης Ιωαννίδης, ένα προϊόν παραγωγής του κυρίου Χαρίλα Χριστοδούλου. Παραλείψαμε να πούμε ότι ο Βυρμανός είναι ένα προϊόν παραγωγής Λιδία ΕΠΕ. Νούμερο 5 Πολιορκητής με 56 κιλά ο Χρήστος Μπαμπανιώτης, προπονητής ο Άρης Μικονιάτης, που είναι και ιδιοκτησία του, ένα προϊόν παραγωγής του υποφορβίου του κυρίου Αθανάσιου Μαργαρίτη. Νούμερο 7 Σύλλο με 57,5 κιλά ο Παναγιώτης Μιτσάνης, προπονητής ο Παναγιώτης Κάσης, ιδιοκτήτης ο κ. Δημήτριος Παλασκόνης. Και νούμερο 7 ο Περσέας με 57 κιλά ο Ροδόφος Καλογρίδης, προπονητής και ιδιοκτήτης ο Γιώργος Καλογρίδης, ένα προϊόν παραγωγής και αυτός του υπεφορβίου του κυρίου Αθανάσιου Μαργαρίτη μετά τον Πολιορκητή. Αυτό που πρέπει φυσικά να δούμε είναι ότι και ο Σύλλο και ο Βυρμανός έτρεχαν στο μεγάλο όμιλο που λέμε, έτσι, με τους δυνατούς εκεί, με όλη αυτή την παρέα εκεί, τον Φιγόνικου. Κοίταξε, ο Σύλλο είναι η... Νάσμη... Ποιο? Ο Σύλλο είναι η... Αυτό παίζει ο κόσμος, γιατί σου λέει γύρισε από πολύ μεγάλη αποχή, γύρισε σε καλή κατάσταση, διακρίθηκε, μεγαλύτερη απόσταση σταμάτησε στα τελευταία 100 μέτρα και λογικά. Σήμερα σου λέει ότι θα είναι πανέτοιμος και είναι και μικρότερη απόσταση και τον ευνοεί. Εδώ είμαστε, λέει ο κόσμος. Θα πάει μπροστά ή θα πάει ο Βυρμανός? Πάντως είναι το ίδιο παιχνίδι με τον Πολιορκητή. Ναι, το ίδιο ακριβώς. Παίζονται το ίδιο. Εδώ είναι το νούμερο 4, η Ελιάνα και ο Πολιορκητής. Αν εννοείς για το κεφάλι το Σύλλο, δεν είναι και τόσο εύκολο. Ναι, εντάξει, ή ο Σύλλο ή ο Βυρμανός. Δεν υπάρχουν και άλλα λόγια. Άμα θέλει και ο Περσέας πάει. Έχει πάει στο κεφάλι και σε μεγαλύτερη απόσταση. Πιο πολύ είναι τα μέτρα. Αυτοί έχουν να τρέξουν από τα παιδικά τους χρόνια. Μικρές αποστάσεις βέβαια. Θυμούνται τα νιάτα τους εδώ. Δηλαδή σήμερα με τις χιλιάρες μπερδεύτηκε η τράπουλα τελείως. Δηλαδή λες τι έγινε, πού είμαστε. Είναι κάποια άλογα που έχουν ξεχάσει να τρέχουν κάτω από... Ξέρεις, στη σκέψη που προσπαθεί κάποιος να βρει επιδόσεις, πρέπει να ανατρέξει πολλά χρόνια πριν. Οπότε τι νόημα έχει... ενδεικτικές. Ναι. Τι νόημα έχει να δεις τι έκανε, ας πούμε, πώς το λένε, ο Περσέας πριν από 4 χρόνια. Κανένα. Ή 5. Κανένα. Λοιπόν, εδώ το νούμερο 6 ο Σύλλο και το νούμερο 7 ο Περσέας, εδώ καλή ώρα. Και εδώ έχουμε απονομή στον υποκόμο του ύπου Σύλλο, το νούμερο 6, από τον Ιππικό Σύλλογο Κένταβρη Ανδραβίδας. Λοιπόν, από τον Ιππικό Σύλλογο Κένταβρη Ανδραβίδας. Όταν ακούς Ανδραβίδα, άλογα τι σου έρχεται στο μυαλό? Εντάξει, Γιάννη? Ο Τούζιος, τι θα μου έρχεται? Ο Τούζιος, τι θα μου έρχεται? Δεν υπάρχει κάτι τίποτα άλλο. Κατευθείαν εκεί πας. Τα υπόλοιπα... πολύ ωραίο. Έχω πάει πολύ μικρός. Σκέψου. Έχω πάει πολύ μικρός στο υποφορβείο Ανδραβίδας. Δηλαδή, αν αρχίσεις τώρα τι γινόταν το 1940-50 με τα πολεμικά. Έχω πάει το 75. Γράψε δεκαετίες. Λοιπόν, έχω πάει το 70, πρώτη φορά, γιατί έχω ξαναπάει, πρώτη φορά πήγα το 75.
με επιβίτορες το Νέα και το Hardy Scott. Όλα τα προϊόντα του Hardy Scott βγήκαν δίστροπα, το 90%. Είχε μεγάλες προσδοκίες για το Hardy Scott, δεν. Και μάλιστα είχε κάνει μια δημοπρασία και είχε βάλει εξώφυλλο το Hardy Scott το 1975 με βιβλίο για δημοπρασία που σήμερα δεν υπάρχει. Σήμερα αυτά που κυκλοφορούν για δημοπρασίες σε σχέση με αυτό που είχε βγάλει ο Τούζιος πριν από 42 χρόνια ήταν η μέρα με την αυριανή νύχτα, όχι με τη σημερινή. Πολύ μεγάλο μεράκι, δεν το συζητάμε. Βέβαια. Έχω κάνει δημοπρασία του υποφορβείου Ανδραβίδας. Ξέρω. Και κάθε χρόνο, όπως θυμάσαι, δημοπρατούσε το συγκεκριμένο υποφορβείο πάνω από 50 άλογα. Και έβγαζε και σε κλήρο ένα. Το ξέρεις αυτό? Το ξέρεις αυτό? Έβγαζε ένα άλογο. Όχι πάντα, αλλά σε αυτούς που ήταν εκεί, στην αρχή, στις πρώτες, έβαζε σε κλήρο ένα άλογο. Αυτοί που ήταν παρόντες εκεί. Για να τραβήξει και το ενδιαφέρον, να έρθει κόσμο του δηλαδή. Ναι. Και έβαζε ένα άλογο. Γιατί ακόμη και αν δεν είχε σκοπό κάποιος να πάρει, μπορούσε να του κάτσει η κλήρωση. Ναι, ναι. Και το λέω όταν βρίσκω ένα φίλο, του λέω, εδώ που έρχεται καμιά φορά, του λέω, θυμάσαι το άλογο που είχες κερδίσει στον Τούζιο, ήμουν πιτσιρικά, το Δημητράγγελο. Δημητράγγελος έχει πάνω από 30 χρόνια, κάπου το 85 έγινε αυτό. Αυτό είναι το 85, 32 χρόνια. Ναι. Το 85 έγινε αυτό. 30 χρόνια και... Λοιπόν, αφού θυμηθήκαμε λίγο έτσι Ανδραβίδα. Έχει παρακάτω και τρόπαιο Ανδραβίδας, έχει τα πάντα. Λοιπόν, σύλλο παίζεται, φίλες και φίλοι, βάση. Να γυρίσουμε, έχουμε να πούμε κι άλλα. 5x6 το δίδυμο 3,70 ανέβηκε, το 1x6 3,90, το 1x5 5,60, το 5x7 9,90 και το 6x7 10, 6x5 το φορκάς 5,90, 1x6 8,40, 5x6 8,70 και 6x1 8,90. Το τρικάστ 6-5-1, 11 και 60, 6-1-5, 14, 5-6-1, 18 και 10 και 6-5-7, 18 και 90. Εδώ η Σίλκελη έτοιμη να πάρει θέση. Φτάνουμε σιγά σιγά, φίλες και φίλοι, στην εκκίνηση της δεύτερης υποδρομίας. Περιμένουμε τη Σίλκελη εδώ με κουκούλα για να πάρει θέση. Έρχεται και ο Πολιορκητής. Τελευταίος ο Περσέας. Φασαρία εκεί στο νούμερο 2 η Σίλκελη. Περιμένουμε να ηρεμήσει. Ηρέμησε, πάμε για την κούρσα. Περιμένουμε τον αφέτη, δίδεται η εκκίνηση. Φεύγει δυνατά ο Πολιορκητής και θέλει να πάει και στο κεφάλι. Νούμερο 5 Πολιορκητής. Έρχεται όμως από μέσα και το νούμερο 3 η White Flag και βγαίνει μπροστά. Νούμερο 3 White Flag, νούμερο 5 Πολιορκητής. Νούμερο 6 πιο πίσω Σύλλο. Απ' έξω είναι το νούμερο 1 ο Βυρμανός. Η Σίλκελη. Προτελευταίος είναι ο Περσέας στο νούμερο 7 και στην τελευταία θέση έχει μείνει το νούμερο 4 η Ελιάνα. Η White Flag στο ύψος των 600, βραχία κεφάλι μπροστά από τον Πολιορκητή που τώρα προηγείται, έρχεται απ' έξω και το νούμερο 6 ο Σύλλο. Έχει μείνει πίσω ο Βυρμανός και πάμε για την ευθεία με Πολιορκητή και Σύλλο να παίρνουν διαφορά έναντι των άλλων.
Πολιορκητής και Σύλλο. Έχει διαφορά ο Πολιορκητής από το Σύλλο και θα πάρει και δεύτερη συνεχόμενη νίκη. Πολιορκητής στη νίκη, Σύλλο στη δεύτερη θέση. Εύκολα ο Πολιορκητής, Σύλλο στη δεύτερη θέση, ενώ για την τρίτη θα έρθει η Σίλκελη. Για την τέταρτη θα δούμε. Πολιορκητής, Σύλλο, τρίτη Σίλκελη. Εδώ νούμερο 5 ο Πολιορκητής έφυγε καλά και όχι μόνο έφυγε καλά, πήρε και εύκολα την νίκη. Εδώ η Σίλκελη είναι τρίτη, ενώ για την τέταρτη θέση δείχνει και είναι ο Περσέας. Άρα λοιπόν 5-6, 2 και 7. 5-6, 2, 7 ο Πολιορκητής γράφει ακόμη μια νίκη από τον 2 point takedown και την Cross Island. Χρήστος Μπαμπανιώτης τον υπέβη. Άρης Μικονιάτης προπονητής και ιδιοκτήτης. Κοιτάξτε εδώ ο Πολιορκητής πως έφυγε δυνατά. Αντίθετα ο Βυρμανός δεν μας έδειξε ούτε καν την αρχική του ταχύτητα. Έρχεται από μέσα βέβαια η white flag, θα πάει για κάποια μέτρα. Θα πάει μέχρι το παράθυρο, εκεί μέχρι τα 300. Για τη δύναμη που βάζει ο Ναβάτης του να ακολουθήσει, βλέπεις, φαινόταν από εκεί ότι δεν έχει τη διάθεση. Ναι, δεν έχει. Έτσι ακριβώς. Και γρήγορα θα μείνει και εκτός κούρσας. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, εδώ ο Πολιορκητής περνάει στο βήμα του. Κερδισμένος από το στάρτ. Ναι. Θα έρθει ο Σύλλο να καταδιώξει, αλλά στην ευθεία ο Πολιορκητής, αφού πήγε στο κεφάλι, αφού έγινε όλη αυτή η ιστορία, στην ευθεία θα είναι πολύ πιο δυνατός, γιατί στο finish του είναι πιο δυνατός από τους υπόλοιπους. Αυτό το 5-6 από νωρίς παίζονταν πάρα πολύ δυνατά. Αυτό σημειώναμε. Και έγινε και μακράν. Και αμφότεροι, έτσι. Ναι. 5, και 6-5 και 5-6. Λοιπόν, 5-6-2 και 7. Εδώ είναι ο νικητής. Πολιορκητής. 2 νίκες μέσα σε 6 μέρες. Μέσα σε 6 μέρες διπλασίασε τις νίκες του Πολιορκητής. Από 2-4. Λοιπόν, ξαναβλέπουμε την κούρσα. Το δίδυμο... Βρήκε κρυό. Το δίδυμο 5x6 3,63 από ό,τι βλέπουμε και το φορκάς 5x6 8 και 30. Το πρώτο σύνθετο με τον Πολιορκητή είναι το 5x7 14 και 81, 5x5 16,43 και 5x11 16,59. 5x7, 5x5 και 5x11. Τα τρία πρώτα σύνθετα με τον Πολιορκητή. Το τραπλό είναι ψηλά. Με Σίλκελ και με Περσέα. Άλογα επίπεδου μπαμπούρ δεν χρειάζονται ρεκόρ για να βραβευτούν, θεωρώ εγώ. Έτσι. Ρεκόρ πίστας για 2.400 και 1.800 για τον Μπαμπούρ από τις αρχές του 2016, έτσι. Μάλιστα. Ναι. Πράγματι είναι ένα πολύ σπουδαίο ρεκόρ και στις δύο αποστάσεις, αλλά κυρίως τα 2.400, όπου ο χρόνος 2.30 ακριβώς που σημειώθηκε είναι ένας από τους καλύτερους χρόνους όσο καιρό θυμάμαι εγώ τους χρόνους και εδώ και στο Δέλτα.
Εύχομαι και πιστεύω να έχουμε συχνά τέτοια άλογα τα οποία να μπορέσουν να ξεπεράσουν και αυτό το ρεκόρ προς μεγάλη χαρά όλων των Φιλίππων και όλων των επαγγελματιών στο χώρο μας. Μας αξίζει πιστεύω, γιατί τελευταία κάνουμε πάρα πολλές προσπάθειες και στα υποφοβία τα ελληνικά αλλά και στις εισαγωγές από το εξωτερικό, έτσι ώστε να εμπλουτίσουμε το έμψυχο υλικό το οποίο το λατρεύουμε όλοι και από το οποίο περιμένουμε τα πιο καλά θεάματα. Να είστε καλά, σας το εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω πάλι με κανένα δικό μου άλογο να το σπάσω το ρεκόρ.